Γεια χαρά, καλημέρα, μάλλον καλησπέρα, καλό μήνα, καλό φθινόπωρο. 1η Σεπτέμβρη σήμερα, πήγαμε για ψώνια. Τι έχουμε εδώ, Ζάκρετ, δεν τα βρήκαμε πουθενά αλλού. 114,99. Τα πήραμε πιο φθηνά βέβαια. Τα Κάρι Low 5. Πάμε να τα δούμε. Μπασκετικά, έτσι, καθαρά μπασκετικά. Αν και συνήθως είναι τα high, θεωρούνται κατά κόρον μπασκετικά καθαρά, αλλά τέλος πάντων ό,τι το βολεύει ο καθένα. Κάρι Low 5. Και έχει ωραίο κουτάκι, έτσι, καλλιτεχνικό. Παπούτσια είναι αυτά, παίζουν διάφορα χρώματα. Πιο πολύ μου αρέσει το μαύρο, που είναι όλο μαύρο, δεν το βρήκα. Μετά έχει ένα άλλο κόκκινο μαύρο, βάλουν μαύρο με κόκκινο. Τελικά καταλήξαμε εδώ. Το, πού είσαι, τι το, αυτός είναι ο σκύλος μου. Αυτά είναι τα παπουτσάκια με foam. Τα δοκίμασε, μάλλον όχι εγώ, ο Γιούς τα δοκίμασε. Ο Γιού είναι παπούτσια, για να κρυβολογούμε. Πάμε να δούμε και εδώ λίγο το... ταμπελάκι. Τι τσότσα. Λοιπόν, αυτά είναι τα παπούτσια. Πιστεύω να είναι καλά, να κάνουν τη δουλειά τους σωστά, όπως πρέπει. Ελαφριά πάρα πολύ είναι. Και μαλακά από κάτω μου είπε τα τέστερ. Πάμε να το βάλει όπως ήταν μέσα. Αυτό ήταν το βιντεάκι. Και αυτά ήταν τα παπούτσια. Γεια χαρά. Είναι εξωτερικό, έχει εδώ. Πρώτο πράγμα. Πού είσαι εσύ, πού είσαι?